Σε 48-ωρη προειδοποιητική απεργία προχώρησαν από σήμερα και οι φαρμακοποιοί των Τρικάλων έπειτα από χθεσινοβραδινή απόφαση του Πανελλήνιου Φαρμακευτικού Συλλόγου. Αφορμή για την απεργία αποτέλεσε η κατάθεση του νομοσχεδίου σχετικά με την άρση των περιορισμών στα κλειστά επαγγέλματα. Νομοσχέδιο που προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων στους φαρμακοποιούς, που σαν πρώτη απειλή αποφάσισαν να κρατήσουν κλειστά τα καταστήματά τους μέχρι και αύριο το βράδυ. Εξάλλου, στην πόλη των Τρικάλων θα διανυκτερεύει μόνο ένα φαρμακείο, το οποίο θα εξυπηρετεί μόνο οξέα και έκτακτα περιστατικά. Από πίσω από αυτές όλες τις ενέργειες κρύβονται μεγάλα συμφέροντα, τα οποία θέλουν το φαρμακείο να μην ανήκει σε φαρμακοποιό, να μπορεί οποιοδήποτε άσχετος να ανοίγει φαρμακείο και με έναν υπάλληλο φαρμακοποιό, τον οποίο θα τον έχει του χεριού του και θα δίνει ό,τι θέλει ο μεγαλοκαρχαρίας και ό,τι θέλει αυτός που έχει τα μεγάλα συμφέροντα, να μπορεί να κάνει κουμάντο στο φάρμακο. Γι' αυτό θέλουμε να στείλουμε ένα ηχηρό μήνυμα στην κυβέρνηση, ότι χωρίς συζήτηση και χωρίς κουβέντα με εμάς πώς μπορούμε να μειώσουμε τη φαρμακευτική δαπάνη, πιστεύουμε ότι είναι τα μέτρα που δεν πρέπει να τα πάρει επουδενή τρόπο, γιατί αλλάζουν τα δεδομένα και αυτό θα το πληρώσει ο κόσμος και τα ασφαλιστικά ταμεία.